Εδώ τι είναι? Έλα μου ντε. Εδώ είναι το cross training. Θα γίνονται τα γκρουπάκια για το cross training. Υπεύθυνος της αίθουσας θα είναι ο Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος. Είναι και μέτρ του είδους. Δεν πας να μου το φέρεις? Θα φέρω τον Κωνσταντίνο. Γιάννη, ο Κωνσταντίνος. Αυτό μιλάμε, Για πες, Κωνσταντίνη, θα γίνει εδώ τώρα. Εδώ είναι ένας χώρος βασανιστήριων που δυστυχώς όποιος μπει θα περάσει και καλά και κακά. Το τελικό αποτέλεσμα θα είναι πάντα ωραίο. Θα έχουμε πάρα πολλά όργανα και εξοπλισμό που δεν θα υπάρξει στον υπόλοιπο χώρο, οπότε είναι ένας χώρος ιδιαίτερος. Και από ό,τι μπορείς να δείξεις, είναι ένα μικρό κλουβί που μέσα θα μπουν άγρια ζώα. Μαζί το ζώο το πρώτο θα είμαι εγώ. Οπότε θα γίνουν και άγριες καταστάσεις εδώ πέρα. Θα μπουν κάποια μονόζυγα εδώ, θα μπουν κάποια ρακ, τραμπολίνα, κάποια πολυμηχανήματα με τροχαλίες. Εδώ θα είναι δίπλα το κομμάτι με τα αερόβια και γενικά κάποια άλλα πράγματα που δεν μπορώ να πω, γιατί άμα πω δεν θα έρθετε, οπότε θα υπάρξει μια μικρή έκπληξη. Έχουμε και μυστικά. Έχουμε και μυστικά που αυτά θα τα δείτε live εδώ, μόνο εδώ. Σας περιμένουμε να περάσετε καλά, να σας τυθασεύσω και να με αγριέψετε. Αυτό θέλω και θα περάσουμε όλα τέλεια. Όρεξη, υγεία και όλα τα άλλα θα τα βρούμε εδώ.